Οι ιστορίες της Ολίβια. Γεια σας παιδιά. Παρέα με το Μάριο. Εγώ είμαι ο Μάριος. Και τη Λένα. Πότε θα ξεκινήσει επιτέλους αυτή η ιστορία? Γεια σας παιδιά. Είμαι η Ολίβια, η Χελώνα. Και σήμερα θα πούμε μία ιστορία για τη Σοφία και την πρώτη της μέρα στο σχολείο. Είστε έτοιμοι? Ναι! Θέλω πολύ να ακούσω τη σημερινή ιστορία. Είμαι πανέτοιμη. Λοιπόν παιδιά μου, η Σοφία μόλις έγινε 4 χρονών και ήρθε πλέον η στιγμή να ξεκινήσει το νηπιαγωγείο. Νηπιαγωγείο λέγεται το πρώτο σχολείο των μικρών παιδιών. Εκεί πηγαίνουν και κάνουν φίλους, κάνουν κατασκευές και ένα σωρό ακόμη ενδιαφέροντα πράγματα. Η αλήθεια είναι πως η Σοφία ήθελε να πάει στο σχολείο, όπως η ίδια έλεγε, όμως είχε μεγάλο άγχος για το τι θα συναντήσει εκεί. Η μαμά της την είχε προετοιμάσει φυσικά, λέγοντάς της πόσες ώρες θα μένει στο σχολείο, πώς θα είναι εκεί που θα πάει και άλλες πολλές λεπτομέρειες. Μια μέρα πριν όμως, η Σοφία άρχισε να αγχώνεται για το πώς θα είναι στο σχολείο της. Φοβόταν ότι τίποτα από όσα της είπε η μαμά δεν θα τη βοηθούσε. Μέχρι εκείνη τη στιγμή η Σοφία ήταν πάντα μαζί με τη μαμά ή τον μπαμπά της και δεν είχε μείνει ποτέ ξανά μόνη της. Και αυτό ήταν κάτι που τη φόβιζε πολύ. «Μα πώς θα είμαι χωρίς εσάς εκεί?» έλεγε ξανά και ξανά. Οι γονείς της όμως την καθησύχαζαν. Ήξεραν ότι αυτός ο φόβος θα της περάσει πολύ γρήγορα. Η μικρή μας φίλη, με όλες αυτές τις σκέψεις στο μυαλό της, κουράστηκε και αποκοιμήθηκε στην αγκαλιά του μπαμπά της. Η μεγάλη μέρα όμως έφτασε. Η μαμά ξύπνησε τη Σοφία, όμως εκείνη δεν ήθελε να σηκωθεί. Ακόμη και στον ύπνο της έβλεπε όνειρο ότι πηγαίνει στο σχολείο και είναι μόνη της σε ένα άδειο δωμάτιο με πολλά παιχνίδια, που όμως με κανένα δεν ήθελε να παίξει και ζητούσε τη μαμά και τον μπαμπά της κλαίγοντας. Η μαμά την παρηγόρησε μόλις άκουσε το όνειρό της και της εξήγησε ότι όλο αυτό που νιώθει είναι φυσιολογικό και το νιώθουν όλα τα παιδάκια τις πρώτες μέρες του σχολείου. Σηκώθηκε λοιπόν από το κρεβάτι της, φόρεσε τα ρούχα που είχε διαλέξει από την προηγούμενη μέρα μαζί με τη μαμά της και ξεκίνησαν για τον νηπιαγωγείο. Σε όλη τη διαδρομή ήταν πολύ σκεπτική και λυπημένη. Φτάνοντας στο σχολείο και ακούγοντας τις παιδικές φωνούλες, κάτι άλλαξε στο πρόσωπό της, μα ακόμη σκεφτόταν πως θα μείνει μόνη της εκεί. Η μαμά την έπιασε από το χέρι και πήγαν στην αίθουσα που θα συναντούσαν τη δασκάλα της. Η δασκάλα της Σοφίας, η κυρία Έρικα, ήταν μια γλυκιά και όμορφη νεαρή δασκάλα. Μόλις είδε τη Σοφία, πήγε προς το μέρος της και την αγκάλιασε καλωσορίζοντάς την. Η Σοφία όμως άρχισε να κλαίει και να θέλει να φύγει μαζί με τη μαμά της. Τότε η δασκάλα τη ρώτησε ποιο είναι το αγαπημένο της παιχνίδι. Η Σοφία απάντησε με δακρυσμένα μάτια: «Οι μαγνήτες». «Ξέρεις ότι έχουμε ένα μεγάλο κουτί με μαγνήτες που μπορείς με αυτούς να φτιάξεις ό,τι θέλεις». Η Σοφία σήκωσε τα μάτια της και την κοίταξε απορριμμένη. Δεν είχε ξαναδεί ποτέ τόσους πολλούς μαγνήτες. Η μαμά της έπρεπε να φύγει. Η Σοφία με κλάματα στα μάτια αγκάλιασε σφιχτά τη μαμά της και της ζήτησε να μην φύγει. Τότε η δασκάλα της την πήρε από το χέρι και της ζήτησε να φτιάξει ένα σπίτι με τους μαγνήτες που της είχε δείξει πιο πριν. Αν και στεναχωρημένη, ξεκίνησε να φτιάχνει ένα πολύχρωμο σπίτι και όταν το τελείωσε γύρισε να δει αν τη βλέπει η μαμά της και τότε κατάλαβε ότι η μαμά είχε ήδη φύγει.
Αχ, έμεινε μόνη της. Αυτό ακριβώς σκέφτηκε και εκείνη. Όμως η σκέψη αυτή έφυγε πολύ γρήγορα από το μυαλό της. Πώς το έκανε αυτό? Εκείνη τη στιγμή την πλησίασε ένα άλλο παιδάκι που ήταν και για εκείνο η πρώτη του μέρα στο σχολείο. Της είπε ότι και εκείνο νιώθει κάπως παράξενα που είναι χωρίς τους γονείς του, όμως έχει τόσα πολλά πράγματα που μπορεί να κάνει εκεί, που μάλλον οι ώρες που θα μένουν στο σχολείο δεν θα τους φτάνουν. Η Σοφία χαμογέλασε και τα δύο παιδιά ξεκίνησαν να εξερευνούν με τη βοήθεια της κυρίας Έρικα τον χώρο με τα παιχνίδια. Η ώρα πέρασε πολύ γρήγορα και ο μπαμπάς έφτασε στο σχολείο για να πάρει τη μικρή Σοφία. Εκείνη όμως περνούσε τόσο όμορφα με τη νέα της παρέα που δεν ήθελε να φύγει. Κι εγώ όταν έρχονται να με πάρουν από το σχολείο το ίδιο σκέφτομαι. Κι εγώ, αν και περνάω πολύ ωραία στο σχολείο, θέλω να πάω στο σπίτι και να κάνω μια αγκαλιά στο μικρό μου αδερφό. Τότε ο μπαμπάς της είπε πως και την επόμενη μέρα θα πάει στο σχολείο και θα βρεθεί με τη νέα της φίλη. Η Σοφία χάρηκε πολύ, χαιρέτησε τη φίλη της και την κυρία Έρικα φυσικά και έφυγε με τον μπαμπά της. Όταν έφτασαν στο σπίτι, η Σοφία έτρεξε να αγκαλιάσει τη μαμά της. Άρχισε να της λέει με μεγάλο ενθουσιασμό πως πέρασε και ότι έκανε και μια νέα φίλη. Έπαιξαν, έτρεξαν, γέλασαν και υποσχέθηκαν να παίζουν έτσι όμορφα κάθε μέρα. Οι γονείς της ήταν πολύ ευτυχισμένοι που έβλεπαν τη Σοφία τόσο χαρούμενη. Τι μάθαμε λοιπόν, παιδιά μου, από τη σημερινή ιστορία? Ότι στο σχολείο περνάς όμορφα και κάνεις και πολλούς φίλους. Ακριβώς. Και κάτι ακόμα. Κάθε τι καινούριο μπορεί να μας φοβίζει. Άλλους περισσότερο, άλλους λιγότερο. Σημασία έχει όμως να ξεπερνάμε το φόβο και να το βλέπουμε σαν ευκαιρία να ανακαλύπτουμε τον κόσμο με διάφορους τρόπους. Αλήθεια, Λονίτσα, μου άρεσε πολύ η σημερινή ιστορία. Θα μας πεις και άλλη ιστορία? Φυσικά και θα σας πω. Την επόμενη φορά όμως. Αντίο, παιδιά!